Ωραία, αρχίζει ένα δευτερόλεπτο. Ωραία. Λοιπόν, καλημέρα. Βρισκόμαστε στο βιομηχανικό πάρκο Σχιστού για μια πρώτη δοκιμή με το Οικομήλε. Οικολογική καταπολέμηση τροφικών χωρίς χημικά. Να δούμε εδώ τώρα τη συσκευή. Για να δούμε εδώ τι έχει καταγράψει. Από ό,τι φαίνεται έχει γράψει 9 συλλήψεις. Για να δούμε τι γίνεται. Πάμε να σαρέψουμε. Ακούμπατα εδώ δίπλα μου, και θα τα βάλουμε μετά σε μια τσάντα. Δηλαδή θα βγάλει 9 ποντίκια από εκεί μέσα τώρα. Ναι, μέχρι 80. Ναι, ρε, 3. Μέχρι 80 βγάζει. Εντάξει, τώρα βέβαια ίσως ανάλογα και τις διαστάσεις. Αλλά εγώ... Και τι είναι και την περιοχή εδώ. Ναι, βέβαια. Όχι, θέλω να πω ότι η ικανότητά του είναι σύλληψη μέχρι 80. Ναι, και ούτε να έχεις αίματα, ούτε να έχεις βρωμιές, Και αυτό και κυρίως ούτε... δεν έχεις τα κακά που έχουν τα χημικά. Ναι, αν θα ναι. τα πιάσουνε, αν θα πεθάνουν, Αν θα πάει η φάνε. γάτα να τα φάει, αν θα Όλα, πάει ο βέβαια. σκύλος να τα φάει, Βέβαια, άμα θα όταν πάει... έχει- Δηλαδή για έναν αχυρώνα αυτό είναι ιδανικό, φαντάζομαι. Γενικά και για τη βιομηχανία τροφίμων και Αυτό για κάνα σούπερ μάρκετ. και εναρμονίζεται πολύ καλά και με τις απαιτήσεις διαφόρων πιστοποιήσεων. Κοίτα, όπως 2, το 4. 14.000. Το ISO είναι 14.000 είναι Το το... 22.000 εναρμονίζεται με όλα. Ναι. Λες για να κατέβεις φασολάδα, Πιο διασκεδαστικό. Μειοκτονία δεν έχω ξαναδεί. Πάντως αποτελεσματικό είναι. Δεν πρέπει να έχει άλλο. Εντάξει, έγραψε 9 γιατί προφανώς καθώς το δοκιμάζαμε Το μεγάλο. και δολώναμε. Καθώς δολώναμε τα σκαλοπατάκια δεν το είχα γυρίσει μετά πίσω, οπότε είχε γράψει ήδη 3, 3. Και, ναι, είχε γράψει 3. Ναι, γιατί είχαμε κάνει την επίσκεψη αυτή εκεί πέρα που κάναμε που τα είδαμε ότι έλειπε το φαγητό που τη βάλαμε κλειστή πρώτα στην αρχή. Εγώ στην αρχή το πάταγα να γυρίσει για να θολώνω τα σκαλοπατάκια. Ναι. Οπότε Ναι. έτσι βγάζει νόημα, ας πούμε, που βγάλαμε 6. Γιατί εδώ δεν βλέπω. Και πέφτει μέσα στο νερό. Τάκι. Καλή μαγιά αυτή. Γιατί η ικανότητα διαφυγής δεν έχει. Ο σένσορας είναι πολύ δύσκολο. Δηλαδή τώρα οι αρουραίοι είναι από το νερό πνιγμένοι, δεν είναι ούτε δηλητηριασμένοι Ούτε. Πνιγμένη και είναι και αποστηρωμένη από το υγρό. Αποστηρωμένη από αυτό το πράσινο χρώμα που έχει πάρει που είναι απολυμαντικό υγρό. Ναι, αυτό το υγρό. Εδώ πέρα τώρα μάλλον είμαστε σε είδος ίσως οράτους ράτους. Ό,τι φαίνεται χωρίς να είμαι και 100% σίγουρος. Κάθεσαι εσύ στο φως απάνω, κάθεσαι να τους βλέπω λίγο να μην Αυτή η κάνεις. αρουραίοι της πόλης, δεν είναι των υπονόμων, δεν είναι αυτή. Δεν είναι ο Νορβέγικος, μάλλον ο ράτους ράτους. Μάλλον. Ο ράτους είναι ο... Ο μαύρος που λένε. Και βέβαια οι χρωματισμοί μπορεί να διαφέρουν. Ναι, καλά, όχι. Ανάλογα και τους πληθυσμούς, αλλά το λέω πιο πολύ επειδή έχει πιο μακριά μούρι, πιο υψωμένα στάκια, πιο μακριά ουρά. Και γενικώς είναι και κάπως πιο έτσι. Ναι, φαίνεται. Δεν είναι. Φυτενής, ας πούμε. Μπράβο. Το βλέπω, τα καταλαβαίνω. Εντάξει, το κλείνω. Οκ, ευχαριστώ πολύ.